Νομίζετε πως η τελειότητα είναι κάτι άπιαστο? Εγώ όχι. Γιατί βρήκα την τέλεια βαφή μαλλιών. Excellence Crème της L'Oréal. Ανακαλύψτε την πλουσιότερη συλλογή ξανθών στην Ελλάδα. Excellence Blondes από τη L'Oréal Paris. Η μοναδική της κρεμώδη σύνθεση προστατεύει σε βάθος για χρώμα πιο πλούσιο. Ξανθό τόσο καθαρό, τόσο φωτεινό. Μακριά ξανθά μαλλιά, μουσι και λιγότερα κιλά. Ο Χριστόδουλος Ξηρός άλλαξε την εμφάνισή του. Τα υπουργεία μου μέσα πάλι με τρίχες. Τρίχες. Λοιπόν, ο Χριστόδουλος Ξηρός εθεάθη με ξανθό μαλλί είναι έγκλημα. Αυτό το ξανθό έπρεπε να συλληφθεί. Τρομοκρατούσε τους πάντες. Ακριβώς. Το ξανθό των μαλλιών του θεωρητικά επρόκειτο για κόλεστο. Ανακάλυψα ένα φοβερό προϊόν. Αυτό το προϊόν είναι και για εσάς τις δύσκολες. Ναι, αγάπη μου, είσαι λίγο δύσκολη. Μία φωτογραφία, μία τηλεόραση. Καταλαβαίνω ότι κάνεις όλο μπούκλες. Στις μπούκλες δίνει κίνηση. Στα σπαστά τα κάνει πιο. Τα τυθασεύει. Ενώ τα ίσια τα κάνει πιο λαμπερά.